Οι στενοί δεσμοί Σαμαρά-Siemens Intracom. Ο Αντώνης Σαμαράς, ως πρόεδρος της πολιτικής άνοιξης, δεχόταν δώρα από τη Siemens στο σπίτι του στην Κηφισιά. Τα δωράκια έστελνε τακτικά από τα γραφεία της Siemens στο Μαρούσι ο γιος του Μιχάλη Χριστοφοράκου. Τα τιμολόγια που δημοσιεύουμε είναι αδιάψευτος μάρτυρας. Σαμαράς στο προσωπικό ημερολόγιο του Μιχάλη Χριστοφοράκου. Για δείτε με προσοχή το έγγραφο που δημοσιεύουμε. Μία από τις επίμαχες σελίδες του ισχυρού άνδρα της Siemens με ημερομηνία 28 Νοεμβρίου 2003 αναφέρει «Σαμαράς ετικέτες θα παραλάβει». Τι συνθηματικό είναι αυτό, κύριε Αντώνη? Κόκαλης, Χριστοφοράκος και στις σουίτες ο Σαμαράς. Δείτε πως ποζάρουν με καμάρι και ευτυχία οι κύριοι Κόκαλης και Χριστοφοράκος με τη φανέλα του Ολυμπιακού 2000 και η παντριά Siemens Intracom είναι γεγονός. Κόκαλης και Χριστοφοράκος επισημοποιούν τη συνεργασία τους και με την χορηγία της γερμανικής εταιρείας στις φανέλες του Ολυμπιακού. Μαζί με τη χορηγία η Siemens ενοικιάζει και την χρυσή σουίτα του σταδίου Καραϊσκάκη, ώστε ο ισχυρός άνδρας της Siemens να απολαμβάνει με φίλους του τους αγώνες του θρύλου από το πολυτελές σαλόνι της σουίτας. Δείτε με προσοχή το τιμολόγιο. 166.600 ευρώ, ακόμη και την περίοδο που είχε σταματήσει η χορηγία της Siemens. Είμαστε δε σε θέση να γνωρίζουμε ότι την πολυτελή σουίτα του σταδίου Καραϊσκάκη επισκέφθηκε αρκετές φορές και ο Αντώνης Σαμαράς για να δει από κοντά την ομάδα του, τον Ολυμπιακό. Ευάγγελος Σέκερης, ο μπατζανάκης του Αντώνη Σαμαρά, ο σύζυγος της αδερφής της γυναίκας του Σαμαρά, ο άνθρωπος τον οποίον δεν θέλει να δει ζωγραφιστό ο Καλαματιανός, γιατί ξέρει πολλά για το τρίγωνο Siemens Intracom Σαμαράς και προφανώς δεν πρέπει να μιλήσει. Μήπως γι' αυτόν τον λόγο η Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής έθαψε το σκάνδαλο της Intracom Κόκαλη και ασχολήθηκε επιδερμικά μόνο με τη Siemens? Δείτε φωτογραφία του κυρίου Κόκαλη κατά την υπογραφή σύμβασης Siemens ΟΤΕ και Intracom ΟΤΕ, που ποζάρει μαζί με τον Γενικό Διευθυντή της Siemens, τον εκπρόσωπο της μητρικής Siemens AG, τον τότε πρόεδρο του ΟΤΕ και τον Πέτρο Λάμπρου, διευθύνοντα σύμβουλο του ΟΤΕ, αλλά και ταμεία του Πασόκ, εκεί όπου πήγε και κατέθεσε το 1 εκατομμύριο μάρκα ο Θόδωρος Τσουκάτος. Δείτε με προσοχή και αυτή τη φωτογραφία ντοκουμέντο. Από αριστερά, Χρήστος Καραβέλας, Γενικός Οικονομικός Διευθυντής Επικοινωνιών Siemens ΑΕ, σήμερα καταζητούμενος. Χίκμαν, εκπρόσωπος μητρικής Siemens AG. Μπέμχαρτ Ντόμπεκ, Γενικός Διευθυντής Siemens ΑΕ. Ηλίας Γεωργίου, Γενικός Διευθυντής Επικοινωνιών Siemens ΑΕ. Υπόδικος, ο οποίος αφέθηκε ελεύθερος με εγγύηση 300.000 ευρώ. Πίσω τους ο Ευάγγελος Σέκερης, διευθυντικός τέλεχος στην τομέα επικοινωνιών της Siemens ΑΕ, υφιστάμενος Γεωργίου Καραβέλα, ο μπατζανάκης του Σαμαρά. Ο άνθρωπος που ξέρει πολλά, αλλά ένα αόρατο χέρι έκανε την ειδική ανακρίτρια κυρία Νικολακέα που χειρίζεται την υπόθεση Siemens να μην τον καλέσει ούτε για μία κατάθεση. Ή μάλλον τον κάλεσε στις 3 Μαΐου 2010, η κλήση επιδόθηκε στον Ευάγγελο Σέκερη μετά από 3 ημέρες για να παραστεί για κατάθεση στο γραφείο της κυρίας Νικολακέα, αλλά ευνηδίως η κυρία ανακριτής μετάνιωσε και ακύρωσε την κλήση του μάρτυρα. Του είπε ότι θα τον ξανακαλέσει, όμως έχουν περάσει 3 χρόνια και η κυρία Εφέτης έχει ξεχάσει τελείως και τον Σέκερη και την υπόθεση Siemens. Αμνησία πάθατε, κυρία Νικολακέα. Όσο για τον Ευάγγελο Σέκερη που ξέρει τόσα πολλά, που αν μιλήσει θα ρίξει την κυβέρνηση Σαμαρά, γνωρίζουμε ότι πρόσφατα επισκέφτηκε στο Μόναχο τον φυγόδικο Μιχάλη Χριστοφοράκο. Γιατί άραγε? Για δε τον κύριο Καραβέλα, το Γενικό Διευθυντή της Siemens, ο οποίος έχει διαφύγει στο εξωτερικό, λέγεται ότι υπήρξε χρηματοδότης της πολιτικής άνοιξης του κόμματος που ίδρυσε ο Σαμαράς μετά την αποχώρησή του από τη Νέα Δημοκρατία. Έτσι δεν είναι, κύριε Αντώνη?